Ιδέα 59. Οι πολυεθνικές εταιρείες που δραστηριοποιούνται σε μία χώρα θα αναλαμβάνουν να χρηματοδοτούν σχολεία ή νοσοκομεία. Να ξεκαθαρίσουμε καταρχήν ότι μιλάμε για εταιρείες οι οποίες έχουν μεγάλη οικονομική επιφάνεια και δραστηριοποιούνται όχι προσφέροντας θέσεις εργασίας, δηλαδή δεν θα αποθαρρύνουμε τους επενδυτές, αλλά εταιρείες οι οποίες έχουν μπει στην αγορά μιας χώρας, έχουν κέρδη από την δραστηριότητά τους αυτή και στο πλαίσιο της εταιρικής τους ευθύνης και των ανταποδοτικών ωφελών θα προσφέρουν κάποια χρήματα ούτως ώστε να στηρίζουν δομές όπως είναι η υγεία και η παιδεία. Για παράδειγμα, μια εταιρεία η οποία είναι ξένων συμφερόντων και πουλάει, ξέρω εγώ, ελαστικά σε μια χώρα, χωρίς να έχει κάποιο εργοστάσιο, χωρίς να διακινδυνεύονται θέσεις εργασίας, από τα έσοδα που βγάζει από τη δραστηριότητα σε αυτή, ένα μικρό κομμάτι, λίγα ευρώ, λίγες χιλιάδες ευρώ, θα μπορεί να τα διαθέσει για να γίνει μια βιβλιοθήκη σε ένα σχολείο, μια αίθουσα υπολογιστών, να εξοπλιστεί ένα αγροτικό ιατρείο, να εξοπλιστεί ένα χειρουργείο, το οποίο είναι απαραίτητο και δεν υπάρχει στα νησιά, για παράδειγμα. Στο πλαίσιο, όπως είπαμε, της εταιρικής ευθύνης. Πιστεύω ότι αυτό βέβαια θα το θέλουν και οι ίδιες οι εταιρείες, γιατί αποτελεί μια έμεση διαφήμιση, όταν δηλαδή μια εταιρεία στηρίζει την τοπική κοινωνία, προφανώς θα έχει ακόμα μεγαλύτερα έσοδα από αυτή τη διαδικασία. Δεν πρόκειται για ιδιωτικοποίηση, φυσικά σε καμία περίπτωση. Δεν θα αποφασίζει ο ιδιώτης πού θα πάνε αυτά τα λεφτά και με ποιον τρόπο θα αξιοποιηθούν. Δεν θα έχει κανένα λόγο πάνω σε αυτό. Θα δίνει τα λεφτά σε κάποιο υπουργείο, σε κάποια επιτροπή του κράτους και από εκεί και πέρα θα γίνεται αξιολόγηση που πρέπει να διατεθούν αυτά τα χρήματα. Αν θα πάνε δηλαδή σε κάποιο περιφερειακό σχολείο, αν θα πάνε σε κάποιο νοσοκομείο που έχει ελλείψεις, αν θα πάνε στα νησιά. Αυτό θα αφορά ξεκάθαρα και μόνο το κράτος και το αρμόδιο υπουργείο που θα το χειρίζεται. Δεν θα έχει να κάνει δηλαδή καθόλου με τον ιδιώτη. Δεν θα είναι παρέμβαση του ιδιώτη στο πού πάνε τα λεφτά, δεν θα υπάρχει ιδιωτικοποίηση.